Έμαθα ελληνικά το 2015, εμπνευσμένη από τον αγώνα σας. Αυτό μας είπε η Γιούντιθ από τη Γερμανία. Δεν είμαστε μόνοι, φίλες και φίλοι. Το συνειδητοποίησατε? Αυτά είναι τα νέα. Αυτά είναι τα ευχάριστα, χαρμόσυνα νέα. Ακούσατε τι μας μίλησε ο Ζίζεκ, η Νάουμι Κλάιν, ο Τσόμσκι, το κορίτσι η Ελένα από τη Σλοβενία, η Γιούντιθ. Να μην νιώθουμε απομονωμένοι. Αυτό μας μίλησαν. Ιτηθήκαμε. Αλλά, όπως οι πρόγονοί μας, κάποια στιγμή βρέθηκαν ελεύθεροι πολιορκημένοι. Έτσι και εμείς σήμερα είμαστε ανίκητοι ηττημένοι. Πριν δεκαετίες ένας σύντροφος βουλευτής ήταν τότε και πολύ σπουδαία προσωπικότητα στη Βρετανία, ο Τόνι Μπένετ. Μου είχε πει κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Ήμουν πολύ μικρότερος του. Μου λέει, ξέχνα την ιδέα της τελικής νίκης. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει τελική νίκη, αλλά δεν υπάρχει και τελική ήττα. Κάθε γενιά πρέπει να δίνει την ίδια μάχη, τον ίδιο αγώνα, ξανά και ξανά και ξανά. Γι' αυτό, φίλες και φίλοι, ας σταματήσουμε να θρηνούμε την ήττα του 2015. Αυτό που μετρά είναι η μάχη του 2017, του 2018, του 2019, του 2020 και ούτω καθεξής. Χτες στο αεροδρόμιο, καθώς ερχόμασταν, με σταμάτησε μια γιαγιούλα, μια εξαιρετική κυρία. Με ήρεμη και ισχυρή φωνή μου λέει, κοίταξε να σου πω αγόρι μου, θα σου πω κάτι και να μην το ξεχάσεις. Δεν θα μας τιμούνται για τις νίκες μας. Θα μας τιμούνται και θα μας δίνουν σημασία γιατί δεν το βάζουμε κάτω. Λοιπόν, δεν θα το βάλουμε κάτω. Ιδίως τώρα που η πατρίδα είναι με την πλάτη στον τοίχο. Ξέρετε, φίλες και φίλοι, δεν είναι μόνο η Ελλάδα που είναι με την πλάτη στον τοίχο. Η Ελλάδα ασφικτιά. Επειδή η Ευρώπη αποδομείται. Και η Ευρώπη αποδομείται επειδή χώρες όπως η Ελλάδα ασφικτιούν. Χτες, όπως σας είπα και μόλις τώρα, πέταξα από το Βερολίνο μέσω Αθηνών εδώ στο Ηράκλειο. Το πιστεύετε ότι η Γιούντιθ που είδατε, που έμαθε ελληνικά εμπνευσμένη από τον αγώνα σας, δεν είναι μόνη. Έχουμε δεκάδες χιλιάδες μέλη του TM25 στη Γερμανία, Γερμανών, όχι Ελλήνων μεταναστών. Αυτό έκανε το TM25. Διέσωσε τη φλόγα, το πνεύμα της άνοιξης του 2015. Το διέσωσε και το μεταλαμπάδευσε σε όλη την Ευρώπη. Από το Βερολίνο μέχρι την Λισαβόνα, από την Ιρλανδία μέχρι τη Σικελία. Και τώρα έρχεται πίσω στη γενέτειρά του. Και σήμερα, με πολύ μεγάλη χαρά, είμαστε στο Ηράκλειο. Ξέρετε γιατί η Γιούντιθ και οι άλλες χιλιάδες Γερμανών συντρόφων έχουν πει στο DM? Δεν είναι από ελληνική στην Ελλάδα, είναι και από ελληνική στην Ελλάδα, δεν είναι αυτό. Ο λόγος είναι ότι οι δικές μας μνημονιακές πολιτικές είναι συνυφασμένες με πολιτικές στον τόπο τους στη Γερμανία, που έχουν διπλασιάσει το ποσοστό των εργαζόμενων πτωχών σε εκείνη την πλούσια χώρα. Που κάνουν φοιτητές, μικρομεσαίους, ανθρώπους κοινούς, καθημερινούς, να νιώθουν ότι ασφικτιούν και να νιώθουν ότι η δική τους ασφυξία είναι συνυφασμένη με τη δική μας ασφυξία. Και ότι αν δεν ενώσουμε τις δυνάμεις μας, Έλληνες, Γερμανοί, Πορτογάλοι, Σλοβαίνοι και ούτω καθεξής που ασφικτιούν, τότε θα συνεχίσουμε να ασφικτιούμε σε μια Ευρώπη που αποδομείται. Να γιατί το TM25 πασχίζει να είναι το πρώτο ενιαίο, πραγματικά διεθνιστικό κίνημα που δρά ταυτόχρονα σε κάθε γωνιά της Ευρώπης. Συμβαίνει επειδή γνωρίζουμε ότι για να επανακτήσουμε την ανεξαρτησία μας και την κυριαρχία μας ως Έλληνες, ως Κρήτες, ως Ηρακλιώτες, πρέπει να επανακτήσουν και τις πατρίδες τους οι Ιταλοί, οι Ισπανοί, οι Γερμανοί ακόμα. Να τις επανακτήσουν από τα χέρια, από τα νύχια θα έλεγα, των κορακιών των αγορών και των γραφειοκρατών των Βρυξελών. Και για να συμβεί αυτό, πρέπει να επανακτήσουμε το δημοκρατικό έλεγχο της Ευρώπης ως Ευρωπαίοι. Σήμερα, το κίνημά μας, που πραγματικά διέσωσε το πνεύμα της ελληνικής άνοιξης του 2015, της ελληνικής εξέγερσης του 2015. Σήμερα είμαστε εδώ. Και είμαστε εδώ επειδή δεν το βάζουμε κάτω, όπως είπε η γιαγιούλα χθες στο αεροδρόμιο. Πολλοί ρωτούν, τι είναι αυτό το TM?
Είναι η νέα φιλική εταιρεία των Ευρωπαίων Δημοκρατών, που ετοιμάζει τη ρήξη με τη σύγχρονη ανίερη συμμαχία του Eurogroup, του Euro Working Group, του βαθέως κατεστημένου που διαλύει την Ευρώπη. Αλήθεια, ας το σκεφτούμε αυτό. Ποιοι έφεραν την έξοδο της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Το Brexit. Ποιοι έφεραν την καταράκωση της ευρωπαϊκής ιδέας στα μάτια της πλειοψηφίας των Ευρωπαίων? Εμείς, επειδή ψηφίσαμε όχι τον Ιούλιο του 2015, ο Βαρουφάκης? Ή μήπως ο Ντάιζελμπλουμ, ο Σόιμπλε, η Λαγκάρντ, ο Ντράγκη και το Eurogroup? Είναι ρητορικό το ερώτημα. Ξέρετε, ακόμα και οι βαμμένοι ευρωλάγνοι της Τρόικας εσωτερικού, όταν το ακούν αυτό το ερώτημα, σκύβουν το κεφάλι. Αύριο, το ακούμε στις ειδήσεις, έχουμε ένα άλλο Eurogroup. Άλλη μια φορά θα αρνηθούν να ελαφρύνουν σοβαρά το αβάστακτο χρέος αυτής της ρημάδας της χώρας. Πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Το μη βιώσιμο χρέος της Ελλάδας καθιστά την Ελλάδα όχι απλά μπανανία, απικία χρέους, χρέο-δουλοπαρικία. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι ένας υπερχρεωμένος εργαζόμενος γίνεται δούλος του αφεντικού του. Μία υπερχρεωμένη χώρα που αναγκάζεται συνεχώς να προσποιείται ότι αποπληρώνει τα χρέη της, δανειζόμενη κι άλλα, προσθέτοντας κι άλλο μη βιώσιμο χρέος στο υπάρχον μη βιώσιμο χρέος, υπό όρους συρρίκνωσης των εισοδημάτων που δεν αρκούσαν καν να αποπληρώσουν τα παλιά χρέη. Όχι, πόσο μάλιστα τα καινούργια. Μια τέτοια χώρα έχει χάσει την κυριαρχία της. Μέχρι να πει όχι, και όχι μόνο να το πει, αλλά να το τιμήσει κιόλας. Η λογική κατάληξη του αυριανού Eurogroup, του προηγούμενου Eurogroup, του μεθεπόμενου Eurogroup, η λογική κατάληξη, φίλες και φίλοι, είναι η ερημοποίηση αυτής της χώρας. Η μετατροπή της σε ένα πανέμορφο, παραθαλάσσιο, θέρετρο, οικόπεδο, στο οποίο θα χτίζονται ακριβά γυροκομεία για βορειοευρωπαίους συνταξιούχους, την ώρα που οι δικοί μας συνταξιούχοι θα κυκλοφορούν στους δρόμους σαν φαντάσματα και οι νέοι μας θα έχουν ήδη μεταναστεύσει στα 4 πέρατα της Ιφιλίου. Αυτός είναι ο λόγος που είμαστε απόψε εδώ. Δεν υπάρχει άλλος, κανένας άλλος λόγος. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να βάλουμε τέλος σε αυτό. Από κάπου να ξεκινήσουμε. Να πάψουμε να είμαστε μουδιασμένοι. Να ξαναβρούμε το πνεύμα εκείνης της Άνοιξης. Μαζί με τους Γερμανούς μας συντρόφους, όπως τη Judith, μαζί με τους Γάλλους, μαζί με τους Ιταλούς, μαζί με τους Ιρλανδούς. Δεν είναι σύμμαχοί μας. Όταν η Judith έρχεται στην Ελλάδα, είναι Ελληνίδα. Όταν εμείς πάμε στη Γερμανία, είμαστε Γερμανοί. Όταν πάμε στην Ιρλανδία, είμαστε Ιρλανδοί. Γιατί οι καημοί και οι πόθοι των λαών είναι ίδιοι παντού. Και η ασφυξία τους έχει κοινές ρίζες και κοινές πηγές. Αυτό είναι το Team 25, φίλες και φίλοι. Είναι το κίνημα συμφιλίωσης των Ευρωπαίων Δημοκρατών. Το κίνημα που στην Ευρώπη συμφιλιώνει τα μερμήγκια του Βορρά με τα μερμήγκια του Νότου. Τους δημιουργικούς ανθρώπους του Βορρά με τους δημιουργικούς ανθρώπους του Νότου. Το κίνημα που βάζει τέλος στη διχόνοια μεταξύ μας και μας στρέφει όλους μαζί εναντίον αυτής της ανίερης συμμαχίας που δημιούργησε την κρίση και που τώρα πασχίζει να μεταφέρει το κόστος της κρίσης στους ώμους των ασθενέστερων Ελλήνων, Γερμανών, Γάλλων, Σλοβάκων, Πορτογάλων, Ισπανών και Ιταλών. Το κίνημα που στην Ελλάδα έρχεται να συμφιλιώσει, να σταματήσει τη διχόνοια μεταξύ των εργαζόμενων πτωχών και των ανέργων, των πτωχευμένων επιχειρηματιών και των πτωχευμένων υπαλλήλων τους, των δημόσιων και των ιδιωτικών υπαλλήλων. Είναι το κίνημα που εκφράζει τη βουβή απόγνωση του Έλληνα, τη σιωπηλή ανασφάλεια του Γερμανού, τον κρυφό καημό του μετανάστη. Η συμφιλίωση των Ελλήνων μεταξύ μας θα είναι όμως αδύνατη όσο το βαθύ ευρωπαϊκό κατεστημένο και η ελληνική ολιγαρχία επιμικρύνουν την 7χρονη γενικευμένη τετραπλή πτώχευση. Τετραπλή πτώχευση έχουμε, φίλες και φίλοι. Πτωχευμένο κράτος, πτωχευμένες τράπεζες, πτωχευμένες επιχειρήσεις,
πτωχευμένες οικογένειες. Όλοι χρωστούν σε όλους και κανείς δεν μπορεί να πληρώσει. Αυτή η ανυπόφαρη κατάσταση πρέπει να σταματήσει. Όσο συνεχίζεται, ελαίο ελληνικών κυβερνήσεων, η διχόνοια θα πλανάται πάνω από τη χώρα σαν φάντασμα. Μια χώρα που ερημοποιείται ασταμάτητα, δωρίζοντας τους νέους και τις νέες της σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη. Είναι αλήθεια ότι όπως με κατηγόρησαν κάποιοι σύντροφοί μου τότε που ήμασταν μαζί στην κυβέρνηση, ήταν τότε που είχε ξεκινήσει η διαδικασία συνθηκολόγησής τους. Με κατηγόρησαν ότι έχω κόλλημα με το χρέος. Ναι, φίλες και φίλοι, έχω κόλλημα με το χρέος. Αν ήμουν αιχμάλωτος πολέμου, σε στρατόπεδο συγκέντρωσης αιχμαλώτων πολέμου, θα είχα κόλλημα με την απόδραση. Έτσι πρέπει να έχουμε κόλλημα με την αναδιάρθρωση του χρέους. Γιατί είναι η αναγκαία συνθήκη για την απόδραση της Ελλάδας από τη φυλακή οφειλετών, στην οποία βρισκόμαστε από το 2010. Εδώ και χρόνια, λόγω αυτού του μη βιώσιμου χρέους, παρατηρούμε ένα μοναδικό στον κόσμο φαινόμενο. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην ανθρώπινη ιστορία. Να πτωχεύουν ταυτόχρονα εργοδότες και εργαζόμενοι, ιδιοκτήτες και ενοικιαστές, εισαγωγής και εξαγωγής. Εδώ που φτάσαμε, οι μόνοι που ωφελούνται είναι η παρασιτική ολιγαρχία που ταυτίζεται με τους δανειστές, εκμεταλλεύεται στο έπακρο τη μνημονιακή διαδικασία και τα μνημονιακά δάνεια και έτσι διατηρεί την εξουσία επί ενός λαού τον οποίον λιδωρεί στη βάση των δανείων που τον χρεώνει. Για να γίνει η Ελλάδα κανονική χώρα, απαιτείται η κατάλυση αυτής της νέας εθνοσωτηρίου επταετίας, για να μην πω ευρωσωτηρίου επταετίας. Η κατάργηση αυτής της χρεοδουλοπαρικίας. Φτάνουν πια οι διασώσεις. Αρκετά μας διέσωσαν με χρήματα τα οποία μας φορτώνουν στο ήδη μη βιώσιμο χρέος. Θυμάστε τι έλεγε ο Καζαντζάκης? Σωτηρία θα πει να λυτρωθείς από όλους τους σωτήρες. Αυτή είναι η ανώτατη ελευθεριά. Η πιο αψηλή, όπου με δυσκολία αναπνέει ο άνθρωπος. Αντέχεις? Μας ρώτησε ο Καζαντζάκης. Λοιπόν, αντέχουμε. Και προχωράμε στη λύτρωση. Που σήμερα απαιτεί, τι απαιτεί η λύτρωσή μας? Αναδιάρθρωση αυτού του μη βιώσιμου χρέους, το οποίο προαπαιτεί την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Γιατί, φίλες και φίλοι, η αναδιάρθρωση χρέους και η επανάκτηση της δημοκρατίας πάνε χέρι-χέρι. Το ένα δεν μπορεί να γίνει χωρίς το άλλο. Το μόνο καλό είναι ότι η κρίση είναι τόσο βαθιά, που υπάρχει περιθώριο εθνικής συμφιλίωσης και συμφωνίας και συνένεσης, ανεξαρτήτως κομματικών τοποθετήσεων, στο επίπεδο της βάσης. Έντιμοι φιλελεύθεροι από τη μία μεριά και μαρξιστές από την άλλη. Κεινσιανοί και συντηρητικοί. Λιμπεραλιστές, νεοφιλελεύθεροι και μονεταριστές. Υπάρχει περιθώριο να συμφωνήσουμε όλοι μαζί στα βασικά που πρέπει να γίνουν αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί. Όχι μεθαύριο, αύριο το πρωί. Αυτά που πρέπει να γίνουν για να ξεφύγει η Ελλάδα από την ερημοποίηση και να συμφιλιωθούμε συμφωνώντας σε 3 βασικούς στόχους. Πρώτος στόχος. Η αναδιάρθρωση όλων των χρεών, ιδιωτικών και δημοσίων. Όταν όλοι χρωστούν σε όλους και το δημόσιο και δεν μπορούν να πληρώσουν, η λύση δεν είναι νέα δάνεια. Είναι η αναδιάρθρωση, κούρεμα αυτών των δανείων. Δεύτερο. Δραστική μείωση. Δραστική, όχι περιθωριακή και στο περιθώριο. Δραστική μείωση όλων των φορολογικών συντελεστών και βεβαίως του σταθερού κόστους της οικονομικής δραστηριότητας. Χωρίς αυτό δεν υπάρχει πιθανότητα ο ιδιωτικός τομέας, οι μικρομεσαίοι ιδίως, να αναπνεύσουν. Τρίτον, τερματισμός των αυτοτροφοδοτούμενων περικοπών συντάξεων, επενδύσεων και μισθών. Η επίτευξη αυτών των 3 στόχων μπορεί και απαιτείται να αποτελεί τη βάση για τη λύση και την εθνική συνένεση. Το πρόβλημα ποιο είναι εδώ? Δεν μπορούμε να τα συμφωνήσουμε μεταξύ μας. Ανεξαρτήτως πολιτικών, κομματικών ταμπελών. Μπορούμε να τα συμφωνήσουμε. Το πρόβλημα όμως είναι εκεί. Ότι όποια κυβέρνηση πάει με αυτές τις λελογισμένες, μετριοπαθείς προτάσεις στο Eurogroup, όποια κυβέρνηση, όποιος υπουργός οικονομικών και να πάει, θα εισπράξει ένα τεράστιο nein, ένα μεγάλο όχι. Αυτό είναι γνωστό. Ο λόγος που θα εισπράξει ένα πολύ μεγάλο όχι είναι γιατί οι δανειστές δεν ενδιαφέρονται πραγματικά να πάρουν τα χρήματά τους πίσω.
Φαίνεται περίεργο? Δεν είναι. Αν ενδιαφέρονταν να πάρουν τα χρήματά τους πίσω, δεν θα μας αύξαναν, όπως κάναν το καλοκαίρι του 2015, τον συντελεστή φορολόγηση των επιχειρήσεων από το 26% στο 29% σε μια σπασμένη χώρα, με σπασμένες επιχειρήσεις. Και να βάλεις και 100% προπληρωμή αυτού του φόρου από τη επόμενη χρονιά σήμερα. Αυτό το κάνεις σε μια οικονομία την οποία θέλεις να καταστρέψεις. Μια αγελάδα άρρωστη, άμα την χτυπάς και την ξαναχτυπάς, θα πεθάνει. Δεν πρόκειται να πάρεις γάλα από αυτήν. Δεν το ξέρουν οι δανειστές αυτό? Το ξέρουν. Δεν τους ενδιαφέρει να πάρουν τα χρήματά τους πίσω. Για τους δανειστές μας, το μη βιώσιμο χρέος της Ελλάδας είναι σημαντικό, ξέρετε γιατί? Γιατί τους δίνει εξουσία πάνω μας. Και ο κύριος Σόιμπλε, όπως μου είπε ευθαρσώς, το έχω δηλώσει πολλές φορές και ποτέ δεν με έχει διαψεύσει. Το είπε ξεκάθαρα. Χρειάζομαι το μνημόνιό σας για να συνετίζετε το Παρίσι. Αυτός είναι ο στόχος της άρνησης, της αναδιάρθρωσης χρέους. Η Ελλάδα ερημοποιείται στο πλαίσιο ενός πολέμου μεταξύ των ισχυρών. Οι ελέφαντες τσακώνονται και εμείς οι λαγοί, εμείς οι ποντικοί, ποδοπατούμαστε. Και θα ποδοπατούμαστε όσο συνεχίζουμε να υπογράφουμε ό,τι παλιόχαρτο μας φέρνουν στο Eurogroup. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Κοιτάξτε. Οι τρεις απαραίτητοι στόχοι, στους οποίους ήδη αναφέρθηκα, απαιτούν 7 βασικές τομές που πρέπει να γίνουν έτσι κι αλλιώς σε αυτή τη χώρα. Να τις πω, μου επιτρέπετε να είμαι λίγο έτσι τεχνικός, αλλά νομίζω ότι έχει σημασία να μιλάμε πέραν των συνθημάτων, πέραν του συναισθήματος, με κάποιες βασικές προτάσεις πολιτικές που είναι απολύτως ρεαλιστικές και απολύτως απαραίτητες και μπορούν να εφαρμοστούν αύριο το πρωί, όχι μεθαύριο το πρωί. Πρώτον, μεγάλες και άμεσες μειώσεις όλων των φορολογικών συντελεστών. Και θα είμαι πιο συγκεκριμένος. Ο ανώτατος ΦΠΑ στο 18% αύριο το πρωί. Φορολογία επιχειρήσεων και αυτή 18 με 20%. Αύριο το πρωί. Κατάργηση της προπληρωμής της φορολογίας των επιχειρήσεων, ιδίως των μικρομεσαίων. Κατάργηση του φόρου αλληλεγγύης για εισοδήματα κάτω των 30.000 ευρώ. Ένα ήταν. Η πρώτη τομή που πρέπει να γίνει αύριο. Δεύτερη τομή. Άμεση αναδιάρθρωση του δημόσιου χρέους μέσα από την ανταλλαγή ομολόγων και ανταλλαγή χρέους που προτείναμε στην Τρόικα, στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το 2015. Ξέρετε, εκείνες οι προτάσεις που τους είχα καταθέσει τότε μου κάνανε μια πολύ μεγάλη τιμή. Τις αποδέχτηκαν και τις εφάρμοσαν πλήρως. Το ξέρετε αυτό? Δυστυχώς όχι για την Ελλάδα. Τις εφάρμοσαν στην περίπτωση του χρέους της Ουκρανίας. Είναι και αυτό μια τιμητική διάκριση, δεν είναι? Τρίτον, ένας στόχος πλεονάσματος το πολύ 1,5%. Αυτό το 3,5% είναι καταστροφικό αυτή τη στιγμή. Και το ξέρουν όλοι. Και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το λέει. Τέταρτον, άμεση ίδρυση ενός ψηφιακού, δημόσιου, εξωτραπεζικού συστήματος πληρωμών. Που οι πολίτες μπορούν να κάνουν πληρωμές μεταξύ τους, χωρίς να χρησιμοποιούν τραπεζικούς λογαριασμούς. Ένα σύστημα το οποίο θα επιτρέπει μια σειρά, μια γκάμα δυνατοτήτων στο ελληνικό δημόσιο. Πρώτον, την πολύπλευρη και παράλληλη ακύρωση ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου στους ιδιώτες, των ιδιωτών στο δημόσιο και των ιδιωτών μεταξύ τους. Δεύτερον, εξωτραπεζικές πληρωμές χωρίς να χρειάζεται να πληρώνεις χαράτσι σε μια τράπεζα για να στείλεις χρήματα σε ένα φίλο σου, στη μητέρα σου, στον πατέρα σου, σε κάποιον από τον οποίο αγοράσεις κάτι. Και το πολύ σημαντικό, δημοσιονομικό χώρο για το ελληνικό κράτος και τη δυνατότητα χρηματοδότησης μέσα από αυτό το σύστημα ενός νέου προγράμματος καταπολέμησης της φτώχειας. Πέμπτο, είναι δυνατόν να λέμε ότι έχουμε τραπεζικό σύστημα όταν το ποσοστό των δανείων που έχουν οι τράπεζες στα βιβλία τους, το οποίο δεν εξυπηρετείται, που είναι κόκκινα, ξεπερνάει το 50%. Συνεχίζουμε και τους δίνουμε χρήματα στους τραπεζίτες. Τους ανακεφαλαιοποιούμε ξανά και ξανά με χρήματα που δεν έχουμε. Τα δανειζόμαστε από τους άλλους υπόλοιπους Ευρωπαίους για να τα δίνουμε σε τραπεζίτες που είναι πτωχευμένοι. Γιατί μια τράπεζα, της οποίας τα δάνεια είναι κόκκινα σε ποσοστό πάνω από 50%, δεν λειτουργεί ως τράπεζα. Έχει τελειώσει. Είναι πτωχευμένη. Χρειαζόμαστε λοιπόν, και το είχα προτείνει και το 2015, την ίδρυση μιας δημόσιας εταιρείας διαχείρισης των κόκκινων δανείων και ταυτόχρονα μορατόριουμ στους πληστηριασμούς και στις εξώσεις.
τόσο των νοικοκυριών όσο και των επιχειρήσεων. Έκτο, μετατροπή του ΤΑΙΠΕΔ, του υπερταμείου, αυτού του ιδεχθούς μορφώματος που στόχο έχει να εκποιήσει για ένα κομμάτι ψωμί τη δημόσια περιουσία, να το πάρουμε αυτό, το υπερταμείο, το ΤΑΙΠΕΔ, να του δώσουμε μια τραπεζική άδεια και να το μετατρέψουμε σε μια νέα δημόσια αναπτυξιακή τράπεζα, που στόχος της δεν είναι αυτή τη δημόσια περιουσία να την εκποιήσει, αλλά να τη χρησιμοποιήσει ως εχέγγυα για να δανείζεται σε συνδυασμό με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων στο Λουξεμβούργο, με στόχο τις επενδύσεις μέσα σε αυτή τη δημόσια περιουσία για να ανεβάσει τις τιμές τους και να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Και αν σε 5-10 χρόνια θέλουμε να πουλήσουμε κάποια από αυτή τη δημόσια περιουσία, μετά να τσακωθούμε μεταξύ μας για το αν πρέπει να το κάνουμε όχι. Αλλά να πουλάμε, να ξεπουλάμε φιλέτα δημόσιας περιουσίας για φραγκοδίφρακα, τα οποία θα τα δίνουμε στους δανειστές για ένα μη βιώσιμο δάνειο, είναι έγκλημα απέναντι στην ιστορία αυτού του τόπου. Έβδομο, δεν ήρθε καιρός να σεβαστούμε τη μισθωτή εργασία και την επιχειρηματικότητα σε αυτή τη χώρα? Είναι δυνατόν να πηγαίνει ένας νέος άνθρωπος στην εργασία του τη μισθωτή και να πληρώνεται με μπλοκάκι, σαν να είναι υδραυλικός? Ο υδραυλικός να πληρωθεί με μπλοκάκι. Πηγαίνει, έρχεται μια φορά, σου φτιάχνει μια βρύση, φεύγει. Κάποιος όμως ο οποίος έχει μισθωτή, δεσμευμένη εργασία, έρχεται κάθε πρωί στις 8, φεύγει κάθε μέρα στις 4, 5, τι ώρα φεύγει. Και εσύ το πληρώνεις με μπλοκάκι για να μην του πληρώνεις ουσιαστικά την ασφάλιση, για να μην του πληρώνεις την άδεια, να μην του να το πληρώνεις σε περίπτωση που αρρωστήσει. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Πρέπει όλη η μισθωτή εργασία να ενταχθεί στο ΙΚΑ. Ταυτόχρονα, είναι δυνατόν να ζητάς από μικρομεσαίους να πληρώνουν, να καταβάλουν το 75 και 80% των εσόδων τους στο δημόσιο, στη φορολογική αρχή, συνδυασμός φόρων και εισφορών σε ασφαλιστικά ταμεία? Πρέπει να υπάρξει ένα πλαφόν, το maximum 45%, για τις συνολικές κρατήσεις στους επιχειρηματίες. Είναι δυνατόν να ξεκινάνε 5 νέοι άνθρωποι, 3 νέοι άνθρωποι, μια νέα επιχείρηση σχεδιασμού λογισμικού, software, και να τους χτυπάς από την πρώτη στιγμή, από την πρώτη μέρα με τον ΕΦΚΑ, με το ΤΕΒΕ που το λέγαμε κάποτε? 5 χρόνια θα έπρεπε να δώσουμε αμνηστία στις νεότακτες επιχειρήσεις από νέους ανθρώπους που δεν έχουν ξεκινήσει επιχείρηση πριν, χωρίς ασφαλιστικές εισφορές και με πολύ χαμηλό φόρο επιχειρήσεων. Είναι δυνατόν να πηγαίνουν οι αγρότες τα προϊόντα τους στα σούπερ μάρκετ και να δέχονται και να παίρνουν να δέχονται, να τους επιβάλλεται να εισπράττουν χρονολογημένη επιταγή που θα πληρωθούν σε 8 μήνες? Κατάργηση των επιταγών, ψηφιοποίηση όλων των συναλλαγών. Δεν είναι δυνατόν να συνεχιστεί αυτή η επέκταση του 19ου αιώνα στον 21ο αιώνα μόνο και μόνο για να κερδίζουν οι επιτίδιοι, οι οποίοι δεν έχουν πρόβλημα να δανείζονται τα μεγάλα σούπερ μάρκετ από τις τράπεζες. Ο αγρότης, ο οποίος έχασε την πρόσβασή του στην αγροτική τράπεζα λόγω του σκανδάλου της ιδιωτικοποίησης της αγροτικής τράπεζας, βασικά της παραχώρησής της στον κύριο Σάλα, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτές είναι οι 7 τομές που προτείνουμε. Θεωρώ ότι δεν είναι ανάγκη να είσαι αριστερός, δεξιός, κεντρός, σοσιαλιστής, λιμπεραλιστής, οτιδήποτε σε εις, για να συμφωνήσεις ότι αυτά είναι βασικά πράγματα που πρέπει να γίνουν σε αυτή τη χώρα. Είτε είμαστε στο ευρώ, είτε δεν είμαστε στο ευρώ. Αυτή είναι η βάση της εθνικής συμφιλίωσης. Το πρόβλημα είναι ότι όποιος τολμήσει να πάει αυτές τις προτάσεις στο Eurogroup, όπως είπα και προηγουμένως, θα πέσει πάνω στο τείχος της άρνησης του Eurogroup, του κ. Ντάισελμπλουμ, του κ. Σόιμπλε, των δανειστών, οι οποίοι δεν θέλουν να κάνουν σοβαρή συζήτηση για την ανάκαμψη της Ελλάδας και για το πώς θα πάρουν τα χρήματά τους πίσω. Οπότε εμείς τι κάνουμε, φίλες και φίλοι? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ απλό. Δεν πρέπει να κάτσουμε στη γωνιά μας, στη φυλακή χρέους μας, βουβή, αποχαιρετώντας τα παιδιά μας που μεταναστεύουν, για να μην στενοχωρήσουμε το Eurogroup, για να μην στενοχωρήσουμε δανειστές που δεν νοιάζονται καν για το αν θα πάρουν τα χρήματά τους πίσω. Ή θα συνασπιστούμε να κάνουμε αυτό που είναι σωστό για την Ελλάδα και σωστό για την Ευρώπη, ή η χώρα μας θα χαθεί σαν άμμος μέσα από τα δάχτυλα του χεριού μας.
Οπότε, να είμαστε ξεκάθαροι τι πρέπει να γίνει. Δεν με ενδιαφέρει ποιος θα το κάνει. Ο Μεφιστοφελής ο ίδιος να το έκανε. Πρώτον, άμεση νομοθέτηση αυτών των 7 τομών στις οποίες αναφέρθηκα, άνευ διαπραγμάτευσης και άνευ της άδειας του κυρίου Σόιμπλε και του κυρίου Ντάισελμπλουμ. Αύριο το πρωί. Όσο τα Eurogroup και τα Euroworking Group αρνούνται να αποδεχτούν αυτές τις 7 τομές ως το αδιαπραγμάτευτο σημείο εκκίνησης και επανεκκίνησης της ελληνικής ανάκαμψης, η ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει να κάνει αυτό που έκανε ο στρατηγός De Gaulle στη δεκαετία του 60. Δεν έστελνε εκπρόσωπο στα συμβούλια και τα διαβούλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, είναι κενή η θέση του Υπουργού Οικονομικών στο Eurogroup. Δεν φεύγουμε από την Ευρώπη. Εμείς δεν μένουμε Ευρώπη, είμαστε η δημοκρατικά μαχόμενη Ευρώπη. Αλλά δεν στέλνουμε εκπρόσωπό μας σε ένα Eurogroup που δεν θέλει να συζητήσει επί της ουσίας για την ελληνική κρίση. Βεβαίως, αμέσως, το Eurogroup και η Τρόικα θα αρχίσει τις απειλές. Έτσι δεν είναι? Για Brexit. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα αρνηθεί, όπως τον Ιούνιο του 2015, να αυξήσει τον ΕΛΑ στις ελληνικές τράπεζες. Κυρίες και κύριοι, δεν μας νοιάζει. Η Ελλάδα μπορεί να κρατηθεί, να γατζωθεί για αρκετό χρονικό διάστημα εντός ευρώ, μέσα στην Ευρωζώνη, μέσα από την ρευστότητα που ήδη έχουμε, χρησιμοποιώντας, έτσι κι αλλιώς μην ξεχνάτε ότι τώρα πλέον όλοι έχουμε χρεωστικές κάρτες μετά το 2015, τα περισσότερα μαγαζιά έχουν POS, θα έχουμε και το δημόσιο ψηφιακό έξω τραπεζικό σύστημα πληρωμών, θα μπορέσουμε να παλέψουμε εδώ της Ευρωζώνης έως ότου έρθουν στα σύγκαλά τους και αποφασίσουν να κάνουν μια συζήτηση μαζί μας. Και ξέρετε ποιο είναι το κίνητρό τους? Ότι ένα Brexit θα τους κόστιζε ακριβώς 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Στην περίοδο αυτή της ρήξης, γιατί για ρήξη μιλάω, είναι η μόνη λύση εδώ που έχουμε έρθει, αναβάλλονται μονομερώς όλες οι αποπληρωμένες μας στην Τρόικα. Αύριο η Τρόικα θα πληρώσει τον εαυτό της. Θα πάρει 7 δισεκατομμύρια από τη δεξιά τσέπη του ESM και θα τα βάλει στην αριστερή τσέπη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Εμείς όσοι και το κάνει. Θα τους πούμε: όχι, δεν υπογράφουμε, μην το κάνετε. Ή αν θέλετε, κάντε το. Αλλά εμείς δεν υπογράφουμε. Λεφτά δικά σας είναι. Εμείς δεν παίρνουμε δεκάρα. Αυτό το χρέος δεν μπορεί να αποπληρωθεί και δεν θα αποπληρωθεί. Μην βάλετε τα 7 δισεκατομμύρια στην αριστερή τσέπη από τη δεξιά τσέπη. Σκασίλα μας. Ταυτόχρονα, τη ρευστότητα την οποία έχουμε σε ευρώ, σε χάρτινο ευρώ, στο σύστημα της Τράπεζας της Ελλάδος, τη δεσμεύουμε και τη χρησιμοποιούμε για επιλεκτικές εισαγωγές ειδών έκτακτης ανάγκης και όχι πολυτελείας. Και ταυτόχρονα για την ενίσχυση των εξαγωγικών μας επιχειρήσεων. Για να το πω απλά, φίλες και φίλοι, το 2015 δεν θα επαναληφθεί. Αυτή τη φορά, οι τομές προαπαιτούμενα για απόδραση από την κρίση θα εφαρμοστούν, πρέπει να εφαρμοστούν χωρίς διαπραγμάτευση. Όσο το Eurogroup αρνείται το κοινό νου, το δικαίωμά μας, για παράδειγμα, να μειώνουμε τους φορολογικούς συντελεστές, όσο μας αρνούνται το δικαίωμά μας να χρησιμοποιούμε τη δημόσια περιουσία μας όπως εμείς κρίνουμε, όπως το Ελληνικό Κοινοβούλιο κρίνει, τόσο η καρέκλα του Υπουργού Οικονομικών στο Eurogroup θα παραμένει κενή. Φίλες και φίλοι, η Ευρωζώνη είτε θα σοβαρευτεί, είτε θα διαλυθεί, είτε θα εκπολιτιστεί, είτε θα καταργηθεί. Σε κάθε περίπτωση, η εφαρμογή αυτών των 7 τομών θα έχει εξοπλίσει την Ελλάδα με αυτά που χρειάζεται για να πάψει να ασφικτιά. Είτε η Ευρωζώνη επιβιώσει, είτε η Ευρωζώνη δεν επιβιώσει. Εμείς θέλουμε να επιβιώσει. Αλλά δεν θα επιβιώσει μέσα από τα δικά μας τα μνημόνια. Τα δικά μας τα μνημόνια όθησαν τη Βρετανία εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα δικά μας τα μνημόνια θα οθήσουν την Ιταλία πολύ σύντομα στα πρόθυρα της εξόδου. Καλοπροαίρετα, κάποιοι θα ρωτήσουν: καλά, βρε Γιάννη, μπορεί να αντέξει η χώρα εντός της Ευρωζώνης υπό καθεστώς σύγκρουσης με την Τρόικα? Δεν το προσπαθήσατε, δεν το προσπάθησες αυτό το 2015? Δεν απέτυχες? Η απάντησή μου ξέρετε ποια είναι. Το πρόγραμμα που είχαμε το 2015 για επιβίωση εντός της Ευρωζώνης υπό συνθήκες ρήξης με την Τρόικα δεν απέτυχε, φίλες και φίλοι. Δεν απέτυχε το 2015 το πρόγραμμα εκείνο, απλά δεν εφαρμόστηκε. Ο Αλέξης Τσίπρας δεν με άφησε να το πυροδοτήσω την κατάλληλη στιγμή. Είναι πολύ απλό.
Ήταν λογικό να επέλθει η ήττα. Όταν ο Δαβίδ μπαίνει στο πεδίο της μάχης με τον Γολιάθ και συνειδητοποιεί ότι του έχουν κλέψει οι σύντροφοί του τη σφεντόνα, η ήττα είναι αναπόφευκτη. Αλλά δεν φταίει η ιδέα ότι ο Γολιάθ μπορούσε να νικηθεί με τη σφεντόνα, αν τον είχαν αφήσει να την έχει. Σφάλαμε, φίλες και φίλοι. Όχι επειδή πιστέψαμε ότι η απελευθέρωση δεν ήταν εφικτή ή ότι ήταν εφικτή. Σφάλαμε που πιστέψαμε τους λάθος ανθρώπους, οι οποίοι κάποια στιγμή στη διάρκεια της μάχης, για να συνθηκολογήσουν, αποκάλεσαν αυταπάτη τον εφικτό στόχο. Εμείς δεν είχαμε αυταπάτες. Μπορούσαμε τότε το καλοκαίρι του 2015 να έχουμε γατζωθεί μέσα στην Ευρωζώνη για όσο χρειαζόταν για να έρθει μια έντιμη συμφωνία στο τραπέζι. Σήμερα μπορούμε ακόμα πιο εύκολα. Όπως είπα πριν, άλλοι δεν μας κάνουν. Θα μας βάλουν capital controls. Τα έχουμε. Παρεπτόντως έχετε προσέξει ότι τα έχουμε ακόμα. Ο Βαρουφάκης λέει αυτό. Έχω φύγει 2 χρόνια τώρα. Γιατί έχουμε ακόμα capital controls αν τα έφερε ο Βαρουφάκης? Είναι απλό. Μας κρατάνε στη μέγενη. Γιατί ο Σόιμπλε ένα πράγμα θέλει. Μπορεί να συμπαθούσε εμένα, συμπαθεί και τον Ευκλήδη. Δεν έχει σημασία για τον Σόιμπλε αυτό. Σημασία ξέρετε τι έχει? Αυτό που μου είπε και το λέω και το ξαναλέω, αλλά πρέπει να το ακούμε και να το λέμε παντού. Γιατί είναι αλήθεια. Ποιος είναι ο στόχος του Σόιμπλε σε σχέση με την Ελλάδα? Να πάει την Τρόικα στο Παρίσι. Και ο φόβος του είναι ότι αν έρθει σε μια αμοιβαίως επωφελής συμφωνία με την Ελλάδα, το Παρίσι θα πάρει αέρα. Και ο Σόιμπλε δεν θέλει να πάρει το Παρίσι αέρα. Είναι τόσο πολύ. Είμαστε μια παράπλευρη απώλεια σε αυτή την διαμάχη. Φίλες και φίλοι, εν καιρό πολέμου, οι πατριώτες κάνουν τα πάντα για την πατρίδα. Υπήρξε ποτέ εδώ στην Κρήτη ο πλαχηγός ή γενικότερα στην Ελλάδα στρατηγός που την ώρα της μάχης να ζητάει οικονομοτεχνική μελέτη για να αποφασίσει αν θα αροβολήσει στο πεδίο της μάχης? Έτσι και σήμερα έχουμε πόλεμο. Πόλεμο βουβό. Πόλεμο ύπουλο. Τώρα δεν ρίχνουν σφαίρες και βόμβες. Στέλνουν email με μέτρα συρρίκνωσης που φέρνουν την ερήμωση, που διώχνουν τους νέους. Όπως έλεγε ο Μπέρτολτ Μπρέχτ, γιατί να στρατολογήσεις μαφιόζους όταν μπορείς να κλέβεις νόμιμα επιστρατεύοντας δικαστικούς κλητήρες? Γιατί να κινήσουν τώρα τα τάγκς όταν μπορούν να καταλάβουν μια χώρα με την απειλή του κλεισίματος των τραπεζών? Λοιπόν, ας κοπιάσουν. Μόνο αν δεν φοβηθούμε τις απειλές τους για Brexit, θα αποφύγουμε το Brexit. Μόνο αν οι Έλληνες πάψουν να φοβόμαστε τις απειλές τους ότι θα μας πάρουν τις καταθέσεις, μόνο τότε θα διασώσουμε κάποιες καταθέσεις από τα νύχη της εφορίας και της ανεργίας που κατατρώνει αυτή τη στιγμή τις καταθέσεις. Θα πούν ότι η ρήξη με την Τρόικα πάλι θα βάλει τη χώρα σε περιπέτειες. Να τους πάλι, τους ακούω ήδη να ουρλιάζουν από τα κανάλια της διαπλοκής, από τα κανάλια αποβλάκωσης. Να τον πάλι το Βαρουφάκη. Θέλει να μας πάει στο 15, στη δίθεν περήφανη διαπραγμάτευσή του με τα πουκάμισα έξω. Να το πω μέσα, θα το βγάλω σε λίγο. Πάλι κούγκι, πάλι ζάλογο. Ακούω το Sky να πρωτοφωνάζει. Θα μας πούν μερικές φορές ηλίθιους, άλλες αφελείς, άλλες πάλι εθνοπροδότες. Ποιοι? Εκείνοι που το Γενάρη του 2015, όταν ο Γερούν Ντάιζερμπλουμ με απειλούσε με κλείσιμο των τραπεζών, τολμούσα να συζητήσω μαζί του το χρέος, 3 μέρες αφού το ανέλαβα το Υπουργείο Οικονομικών, εκείνοι που φώναζαν τότε «Γερούν γερά», σήμερα μας λιδωρούν ως εθνοπροδότες. Έχει κάποιο ενδιαφέρον αυτό. Αλλά φίλες και φίλοι, περιπέτεια δεν ήταν το Κούγι, το Μεσολόγγι ή το Αρκάδι. Περιπέτεια ήταν η τουρκοκρατία. Περιπέτεια δεν ήταν ο Γοργοπόταμος, το Γερακάρι, το Κοντομαρί και το Πολυτεχνείο. Περιπέτεια ήταν η κατοχή και η Χούντα. Περιπέτεια δεν είναι η σύγκρουση. Περιπέτεια δεν είναι η σύγκρουση με την Τρόικα και την Ολιγαρχία. Περιπέτεια δεν είναι να μην κλείσει η αξιολόγηση. Περιπέτεια είναι οι φεδροί φορολογικοί συντελεστές. Οι ακόμα φεδρότεροι δημοσιονομικοί στόχοι. Τα θλιβερά αντίμετρα που θα εφαρμοστούν, λέει, μόνο εφόσον πιαστούν οι φεδροί στόχοι.
Περιπέτεια είναι το κλείσιμο της αξιολόγησης αύριο, υπό όρους συνεχιζόμενης συρρίκνωσης και ερημοποίησης. Περιπέτεια είναι τα συνεχή και ανεφάρμοστα μνημόνια. Έχετε προσέξει το μένος απέναντι σε όσους δεν υποταχθήκαμε? Οι υποταγμένοι μισούν λυσασμένα όσους δεν έχουν υποταχθεί. Τα νέα δάνεια τους είναι απαραίτητα, καθώς αντλούν την εξουσία τους, όποια εξουσία νομίζουν ότι έχουν, από αυτά τα δάνεια. Δαιμονοποιούν την ιδέα της ρήξης για να διασωθούν οι ίδιοι, βουλιάζοντας τη χώρα, σαν ανόητοι ιοί που σκοτώνουν τον οργανισμό στον οποίο ζουν. Επιτρέψτε μου μια προσωπική αναφορά. Εκείνο το βράδυ του δημοψηφίσματος, όταν τις πρωινές ώρες, με ένα πολύ μεγάλο πόνο στην ψυχή, συνέγραφα την επιστολή παραίτησης, πόνος όχι γιατί εγώ δεν θα ήμουν υπουργός, αλλά γιατί εκείνο το όχι ήταν έτοιμο να μετατραπεί ερήμην του λαού σε ναι. Είχα πει σε εκείνη την επιστολή, όποιος θυμάται, ότι θα φέρω σαν μετάλλιο τιμής στο πέτο μου το μίσος της Τρόικας εσωτερικού και εξωτερικού. Αυτό κάνω 2 χρόνια τώρα. Όπως κάνετε κι εσείς. Χωρίς κανένα θυμό. Χωρίς πάθος. Με περηφάνεια. Ξέρετε, γελάω βλέποντας και ακούγοντας τους βάσταγερούν να φορτώνουν κάθε μέρα που περνάει κι άλλο χρέος στο πτωχευμένο κράτος μας και παράλληλα να πασχίσουν να το φορτώσουν πάνω μου. Το μη βιώσιμο χρέος τους, το οποίο πάσχησαν να τα διαρθρώσουμε, το μετενόμασαν κόστος Βαρουφάκη. Αν δεν υπέφερε, φίλες και φίλοι, τόσος κόσμος, θα ήταν αστείο, θα γελάγαμε. Πραγματικά είναι σαν να ισχυρίζονται ότι για την κατοχή έφταιγαν όσοι τόλμησαν να πολεμήσουν τους φασίστες στο αλβανικό μέτωπο. Ότι έφταιγε εκείνο το όχι για την κατοχή. Σαν να λένε ότι για την ισοπαίδωση των ανογείων φταίνε όχι οι κατακτητές που το ισοπαίδωσαν, αλλά οι αντάρτες που ανεύθυνα αντιστάθηκαν στους κατακτητές. Σε τέτοιο βαθμό έχουν φτάσει. Ξεχνούν όμως κάτι. Η Ελλάδα δεν κακίζει όσους δεν κιότεψαν. Δεν κακίζει όσους τίμωσαν το όχι. Δεν κακίζει τους προστάτες της δημοκρατίας. Δεν υποκλίνεται σε κατακτητές που έτσι κι αλλιώς αντιμετωπίζουν με περιφρόνηση όσους μετατρέπονται σε οικέτες εν μία νυχτή. Ξεχνούν, φαίνεται, ότι δεν ξεχνάμε. Η μέγιστη αφέλεια σήμερα είναι το να τους πιστέψεις. Ποιους? Τη Νέα Δημοκρατία, που σήμερα, εν έτη 2017, τάζει όπως έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ το 2014, πράγματα που για να γίνουν απαιτούν ρήξη με τους δανειστές, ρήξη που δεν έχουν σκοπό να κάνουν. Και τους άλλους, που σήμερα παπαγαλίζουν όσαν έλεγαν οι Σαμαράς και Βενιζέλος το 2014, για να δικαιολογήσουν ότι δεν την έκαναν τη ρήξη. Και όλους εκείνους που υπόσχονται από τα κανάλια της διαπλοκής ότι η κρίση θα φύγει ως διαμαγείας αν πάρουμε άλλη μια δόση. Αν συνεχίσουμε να κάνουμε τα καλά παιδιά, τους υποδειγματικούς κρατούμενους. Αν συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι κάναμε το 2010. Και τα μέσα αποβλάκωσης που κοροϊδεύουν, για παράδειγμα, το σύστημα πληρωμών το οποίο σχεδίαζα, το οποίο σας ανέπτυξα και πάλι σήμερα με τα λεγόμενα IOUs, τις υποσχετικές, το κοροϊδεύουν. Ξέρετε ποιο είναι το ενδιαφέρον εδώ? Να σας πω γιατί οι τράπεζες έχουν παραμείνει ανοιχτές, σχεδόν ανοιχτές, από το 2008. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει Εθνική Τράπεζα, Eurobank, Αλφα, Πειραιώς. Ξέρετε τι τη συντηρεί? Τέτοιες υποσχετικές, τέτοια IOUs. Ξέρετε ποιος τα εγγυάται? Εσείς. Το Υπουργείο Οικονομικών. Ο φορολογούμενος εγγυάται τα IOUs των τραπεζιτών. Ξέρετε σε τι ποσό? Να σας πω που το γνωρίζω. Ήμουν Υπουργός Οικονομικών, αν το ξεχάσατε, και μου τα φέρνω να τυπογράφω. 54 δισεκατομμύρια ευρώ IOUs στηρίζουν τους τραπεζίτες εδώ και χρόνια. Όταν τα δίνουμε στους τραπεζίτες, τα IOUs είναι ιερά και όσια. Όταν κάποιος, ένας Υπουργός Οικονομικών, εγώ εν προκειμένου, προτείνει να δίνονται σε συνταξιούχους, σε άπορους και σε μικρομεσαίους, ξαφνικά είναι ανοησίες. Και τα λιδωρούν. Φίλες και φίλοι, την τελευταία φορά που ήμουν εδώ στο Ηράκλειο,
σε εκείνη την ανοιχτή ομιλία, όσοι θυμούνται, είχα έρθει να γιορτάσω μαζί σας εκείνο το όχι που ακόμα λέγαμε μαζί ως μια ενωμένη κυβέρνηση. Ήταν το όχι σε κάτι που οι δανειστές δεν είχαν το δικαίωμα να ζητάνε και εμείς δεν είχαμε το δικαίωμα να τους δώσουμε. Από τότε, όλοι μαζί, έχουμε ιτηθεί, έχουμε φάει βρώμικο ψωμί, όπως είπα πριν, έχει κυλήσει πολύ βρώμικο νερό στο αυλάκι. Απόψε όμως, εδώ, στο Αστόρια, νιώθω τόσο καλά όσο ένιωθα και πριν 2 χρόνια. Και αυτό οφείλεται σε εσάς. Σε εσάς που βλέπω πως ξέρετε καλά 2 πράγματα. Πρώτον, γνωρίζετε ότι δεν ξέρουν καλύτερα το συμφέρον του ελληνικού λαού οι δεσμοφύλακες της χρεοδουλοπαρικίας μας και οι υπάλληλοι της που χειροκροτούν το κλείσιμο της αξιολόγησης και χαίρονται για την επέκταση της κρίσης στο μέλλον, την ώρα που προσποιούνται με αυτά τα νέα δάνεια ότι την επέλυσαν. Το δεύτερο που φαίνεται ότι ξέρετε, στην Κρήτη είμαστε άλλωστε, δεν μας φοβίζει η αποτυχία. Δεν μας φοβίζει το να βάλουμε ψηλά τον πύχη και να τον ρίξουμε. Μας φοβίζει να κοιτάμε χαμηλά και να καταλήξουμε γονατιστοί και οικέτες άλλη μια φορά. Βλέπω τα πρόσωπα των συντρόφων μου που έχουν παραμείνει στην κυβέρνηση από το γυαλί ή το πλαστικό τώρα της τηλεόρασης. Και μου θυμίζουν η όψη τους, η θωριά τους, μου θυμίζει κάτι που ήξεραν και εκείνοι κάποτε. Όταν κάνεις αυτό που δεν πιστεύεις, τότε είσαι και φαίνεσαι φοβισμένος και ανίσχυρος. Όταν όμως κάνεις αυτό που πιστεύεις, δεν σε φοβίζει τίποτα. Ξέρουμε τι πρέπει να γίνει. Το ερώτημα τίθεται ποιος θα το κάνει. Πώς θα γίνει, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Στη Ρώμη, 25 Μαρτίου ήταν, πριν από μερικούς μήνες, το 2025 παρουσίασε μια ολοκληρωμένη ατζέντα οικονομικής πολιτικής που προτείνουμε για ολόκληρη την Ευρώπη. Για κάθε χώρα ξεχωριστά. Ανεξάρτητα του αν είναι στο ευρώ, δεν είναι στο ευρώ, είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως για παράδειγμα η Νορβηγία ή η Σερβία. Το ονομάζουμε μια νέα συμφωνία για την Ευρώπη, ένα ευρωπαϊκό New Deal. Μέρος αυτού του σχεδίου είναι και το οικονομικό πρόγραμμα για την Ελλάδα που σας ανέπτυξα λίγο πριν. Εκεί στη Ρώμη και ξανά πριν μια εβδομάδα στο Βερολίνο, κάναμε μια ανακοίνωση στο 2025. Είπαμε ότι δεσμευόμαστε ότι αυτή η οικονομική ατζέντα που αποτελεί σωτηρία, πιστεύουμε εμείς τουλάχιστον, μπορεί να έχουμε άδικο, εμείς αυτό το πιστεύουμε. Σωτηρία για την Ευρώπη ολόκληρη και για κάθε χώρα ξεχωριστά, εμείς θα την καταθέσουμε στους Ευρωπαίους πολίτες σε όλη την Ευρώπη με τον ένα ή τον άλλο τρόπο στις ευρωεκλογές του 2019. Θα κατέβουμε λοιπόν ως DM25 στις ευρωεκλογές εδώ στην Ελλάδα, στις εθνικές εκλογές. Να το πω απλά. Από εσάς εξαρτάται. Και από χιλιάδες άλλους που δεν είναι εδώ σήμερα. Γιατί εμείς ως Δημοκρατικό Κίνημα καταθέτουμε προτάσεις, καταθέτουμε απόψεις και αφήνουμε στα ενδυνάμει μέλη μας να γίνουν μέλη μας. Να το πω άλλη μια φορά ακόμα πιο απλά. Εάν τουλάχιστον 20.000 νέα μέλη γραφτούν στο DM τους επόμενους μήνες και όλοι μας ψηφίσουμε να γίνουμε κόμμα, θα γίνουμε κόμμα. Αλλιώς δεν θα γίνουμε. Τόσο απλά. Σας προσκαλώ να γραφτείτε. Και όχι μόνο να γραφτείτε, αλλά να ενεργοποιηθείτε. Το DM ξεκινάει από το 0. Στην Κρήτη, στην Ελλάδα, όπως ξεκίνησε και στο Βερολίνο, στην Ιταλία, στη Λετωνία, παντού. Δεν έχουμε βαρύδια. Δεν χρωστάμε τίποτα σε κανέναν. Δεν φέρνουμε μαζί μας μια προϊστορία κομματικών διεργασιών. Είμαστε αυτοί που βλέπετε. Το DM τι σημαίνει, σημαίνει κίνημα για τη δημοκρατία στην Ευρώπη. Democracy in Europe Movement. Θα έρθω όμως αυτό. Αυτό δεν είναι σοβαρό όνομα για ελληνικό κόμμα. Θα πρέπει να το βρούμε μαζί. Το 25, γιατί είναι πανευρωπαϊκό. Πανευρωπαϊκό. Αλλά θα έρθω σε αυτό. Όχι, θα έρθω τώρα, μιας και με ρωτάτε. Ένα από τα πράγματα τα οποία θα κάνουμε όλοι μαζί, αφού γραφτείτε, θα αποφασίσουμε πώς θα λεγόμαστε στα ελληνικά στην Ελλάδα. Αλλά δεν θα αποφασίσω εγώ και άλλοι 4-5, θα αποφασίσουμε όλοι μαζί. Θέλουμε όλοι να προτείνουν ποιο πρέπει να είναι το όνομά μας το ελληνικό στην Ελλάδα, το οποίο θα είναι κομμάτι του δικτύου DM του Πανευρωπαϊκού και όλοι μαζί θα ψηφίσουμε για το ποιο θα είναι τελικά αυτό που θα επιλέξουμε από όλα αυτά. Λοιπόν,
Ο πιο εύκολος τρόπος να γραφτείτε, ιδίως όσοι έχετε κάποια πρόσβαση στο ίντερνετ, είτε μέσα από κινητό, υπολογιστή, iPad, tablet, οτιδήποτε, είναι να πάτε σε αυτή την ιστοσελίδα. Είναι το dm25.omicron.org, που λέει organization. Έτσι. Θα πατήσετε εκεί που λέει γίνε μέλος, θα βάλετε τα στοιχεία σας, θα σας έρθει ένα μήνυμα στο κινητό σας για να γίνει επιβεβαίωση και είστε μέλος. Συμμετέχετε σε όλες μας τις ψηφοφορίες και ξέρετε, θα συμμετέχετε όχι μόνο στις ψηφοφορίες για το τι θα κάνουμε ως Δήμοι στην Ελλάδα, αλλά για το τι θα κάνουμε στην Πολωνία, στη Βρετανία, στην Ιταλία. Όταν λέμε ότι είμαστε ένα ενιαίο κίνημα, το εννοούμε. Οι σύντροφοί μας από την Ιταλία, από την Ισπανία, ψήφισαν πρόσφατα για το ποια θα είναι η στάση του Δήμου στις εκλογές του Ηνωμένου Βασιλείου της Βρετανίας την περασμένη εβδομάδα. Οι Βρετανοί ψηφίζουν για το τι. Οι σύντροφοί μας, όχι οι Βρετανοί γενικά, για το τι θα πρέπει να γίνει στην Ιταλία, στην Ελλάδα. Γι' αυτό πηγαίνουμε χέρι-χέρι. Αυτή είναι η διαδικασία για όποιον θέλει να γραφτεί μέσω του διαδικτύου. Για όποιον θέλει να γραφτεί με τον παραδοσιακό τρόπο, με χαρτί και καλαμάρι, έξω θα σας περιμένουν αιτήσεις. Σημασία έχει η δημιουργία ομάδων δουλειάς. Τι σημαίνει αυτό? Πιστεύουμε ότι ως Δήμοι 25 έχουμε μια πάρα πολύ ολοκληρωμένη και καλή, εν εξελίξει βεβαίως, θέλει και άλλη δουλειά, ατζέντα για το τι πρέπει να γίνει πανευρωπαϊκά. Και σήμερα σας κατέθεσα κάποιες ιδέες για το τι πρέπει να γίνει στο πλαίσιο της Ελλάδας. Αυτό που δεν έχουμε και αυτό που εξαρτώμαστε από εσάς για να το παράξουμε, είναι τι πρέπει να γίνει στο Ηράκλειο, τι πρέπει να γίνει στο Ρέθυμνο, τι πρέπει να γίνει στα Σφαγιά, στα Νόγια, στην Πελοπόννησο. Αυτό εσείς, δημιουργώντας ομάδες και εργασίας και προπαγάνδησης των στόχων μας, μόνο εσείς μπορείτε να το κάνετε. Ήδη γίνεται παντού. Εμείς δεν είμαστε ιεραρχημένο κόμμα, δεν ξεκινάει από το Βαρουφάκι. Εγώ πραγματικά θα ήθελα να φύγω και από τη μέση. Αυτό να είναι ένα πραγματικά δημοκρατικό, οριζόντιο, μη ιεραρχούμενο κίνημα, το οποίο να δώσει τη δυνατότητα σε δημοκράτες από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους να κάνουν τα ελάχιστα που απαιτεί ο τερματισμός της σκοτωδίνης της χώρας μας. Τα καλά νέα, όπως είδαμε και στην αρχή, και θα τα ξαναπώ άλλη μια φορά γιατί έχουμε ανάγκη από καλά νέα, είναι ότι δεν πολεμάμε μόνοι μας πια. Δεν ζητάμε την αλληλεγγύη των συντρόφων μας στη Γερμανία. Είμαστε στο ίδιο κίνημα. Είμαστε μαζί και είμαστε το ίδιο αποφασισμένοι. Όπως είπα πριν, ήμασταν στη Ρώμη, 25 Μαρτίου. Μετά από εκεί πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, στο Βελίδιο, σε ένα κατάμεστο Βελίδιο. Οι ίδιοι. Μετά από το Βελίδιο, προχωρήσαμε στο Λονδίνο, όπου το DM είχε την πρώτη συγκέντρωση, συνεδρίαση του Εθνικού Συμβουλίου του DM στη Βρετανία. Ενώπιση των εκλογών στη Βρετανία. Στις οποίες πήγαμε πάρα πολύ καλά, πρέπει να πω. 17 Μαΐου βρεθήκαμε στο γήπεδο Sporting στην Αθήνα. Μέρες πάλι μετά ξαναβρεθήκαμε στο Βερολίνο. Από εκεί πήγαμε κατευθείαν στο Δουβλίνο, που ιδρύθηκε επισήμως το DM Ιρλανδίας, με ξέχον μέλος τον καταπληκτικό άνθρωπο που είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας της Ιρλανδίας. Απόψε είμαστε στο Ηράκλειο Κρήτης. Δεν σταματάμε. Όσο εκείνοι καταστρέφουν, εμείς οργανωνόμαστε και δημιουργούμε. Όσο εκείνοι μετατρέπουν τα κοινοβούλια σε φάρσα, εμείς μαζευόμαστε στα θέατρα για να δώσουμε ξανά πνοή στη δημοκρατική διαδικασία. Όσο η Τρόικα εσωτερικού και εξωτερικού μας λιδωρεί, εμείς τους κοιτάμε με συμπόνια, ακόμα και με χριστιανική αγάπη θα έλεγα, και τους αγνοούμε. Και προχωράμε με αξιοπρέπεια στο δρόμο της αλήθειας, της λογικής και της μεταξύ δημοκρατών συμφιλίωσης. Στο χώμα αυτό που πατάμε εδώ στην Κρήτη, δεν μπορώ παρά να κλείσω με άλλη μια παρότριση του μεγάλου Νίκου Καζαντζάκη. Μην καταδέχεσαι να ρωτάς, θα νικήσουμε, θα ιτηθούμε, πολέμα.